Είμαι ο Χρυσανθόπουλος Κώστας, καθηγητής στο 5ο Γυμνάσιο Αθήνας. Αυτό το βίντεο προετοιμάζεται για τα παιδιά της 3ης Γυμνασίου για την προετοιμασία τους για το ωραίο διαγώνισμα στη ζώνη του Λυκόφωτος του WebEx. Λοιπόν, το βίντεο αυτό αφορά τις ταυτότητες στην ενότητα 1-5 στο σχολικό βιβλίο που αρχίζει στη σελίδα 42. Αξιοσημείωτες ταυτότητες, αφήνουμε όλα τα εισαγωγικά, τα έχουμε πει ούτως ή άλλως μες στην τάξη. Θα πάμε κατευθείαν στην ουσία να θυμηθούμε μερικά βασικά πράγματα που χρειαζόμαστε για το ωραίο μας διαγώνισμα. Δίνουμε λίγο προσοχή, δεν πρόκειται να σας το ζητήσω, απλά θέλω να το θυμάστε τι σημαίνει. Σελίδα 42 στο κάτω μέρος έχει τον ορισμό τι ονομάζουμε ταυτότητα. Μια ισότητα. Έτσι, μια ισότητα που περιέχει και μεταβλητές και αληθεύει για όλες τις τιμές των μεταβλητών της. Αυτό είναι η ταυτότητα. Ωραία. Με απλά λόγια, τι κάνουν οι ταυτότητες? Με βοηθούν να κάνω πράξεις πολύ πιο εύκολα. Γιατί το λέμε αυτό? Φέρτε στο μυαλό σας την πρώτη κατά σειρά ταυτότητα. Πριν πω αυτό, απλά να τονίσουμε ότι οι ταυτότητες είναι πρώτη, αυτή που βλέπουμε στην αρχή της σελίδας 43, δεύτερη, το τετράγωνο της διαφοράς που είναι προς το κάτω μέρος της σελίδας 43. Πάμε στη σελίδα 44 στο σχολικό. Στο επάνω μέρος βλέπουμε δύο ταυτότητες μαζί που είναι ο κύβος αθρίσματος και διαφοράς, δηλαδή άθροισμα στην τρίτη και διαφοράς υψωμένο στην τρίτη δύναμη. Και η τελευταία ταυτότητα είναι το γινόμενο αθρίσματος επί διαφορά, στη μέση περίπου της σελίδας 44. Προσοχή, η διαφορά κύβων, άθροισμα κύβων, παράγραφος ε, στο κάτω μέρος της σελίδας 44 είναι εκτός ύλης. Ωραία. Γιατί χρειαζόμαστε τις ταυτότητες? Ας δούμε γιατί χρειαζόμαστε τις ταυτότητες. Πάμε στον πίνακά μας. Ωραία. Παιδιά, μην ξεγελιόμαστε. Αν μου δώσει κάποιος έναν αριθμό, ας πούμε το 3, να το υψώσω στην τρίτη δύναμη, ξέρουμε όλοι τι σημαίνει αυτό. Σημαίνει 3 επί 3 επί 3, δηλαδή πολλαπλασιάζω το 3 με τον εαυτό του 3 φορές. Αν σας δώσω όμως α και β και όλο στην τρίτη, τότε εσείς θα πρέπει να κάνετε α και β επί α και β επί α και β. Αυτό σημαίνει στην τρίτη. Και αυτό τώρα θα σημαίνει ότι πρέπει να κάνω μία τριπλή επιμεριστική. Να πολλαπλασιάσω αυτό με αυτό, μετά αυτό με αυτό, μετά αυτό με αυτό, μετά αυτό με αυτό. Να πάρω εδώ ένα ολόκληρο πράγμα που θα έχει 4 παράγοντες α και β και γ και δ και μετά να κάθομαι να πολλαπλασιάζω και με αυτό. Δηλαδή αυτό με το πρώτο, αυτό με το δεύτερο, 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 για να προκύψουν εδώ 8 πράγματα. Δεν έχει καμία λογική αυτό. Το ερώτημα λοιπόν είναι μήπως αυτό το πράγμα εγώ μπορώ να το υπολογίσω πιο γρήγορα? Αυτό κάνουν οι ταυτότητες. Με βοηθούν να αποφύγω τέτοιες πράξεις. Έτσι. Ας θυμηθούμε λοιπόν ποιες είναι οι βασικές ταυτότητες, απλά θα τις γράψουμε, τις βασικές ταυτότητες, και πάμε κατευθείαν στην ουσία να δούμε μερικά παραδείγματα, να θυμηθούμε τον τρόπο με τον οποίο χρησιμοποιούμε τις ταυτότητες πρακτικά στις ασκήσεις. Παιδιά, μην ξεγελιόμαστε. Τις ταυτότητες πρέπει να τις μάθουμε απ' έξω, τελεία και παύλα, παίρνουμε ένα κομμάτι χαρτί και πρέπει να γράφουμε τις ταυτότητες ξανά και ξανά, να ξέρουμε τι μας λένε. Έτσι, αυτό δεν μπορούμε να το αποφύγουμε. Και επίσης, το ξέρετε πάρα πολύ καλά ότι είναι τελείως χαζό να πείτε ότι επειδή το διαγώνισμά μας θα γραφτεί στην εποχή του WebEx και κανείς δεν βλέπει τι κάνω εγώ δίπλα, μπορώ να έχω ανοιχτό το βιβλίο. Δεν με πειράζει να έχετε ανοιχτό το βιβλίο, αλλά πιστέψτε με ότι αν δεν έχετε μάθει να χρησιμοποιείτε τις ταυτότητες πραγματικά, και με το ανοιχτό βιβλίο δεν θα μπορέσετε να γράψετε τίποτα. Είναι απλά τα πράγματα. Λοιπόν, τι λένε οι ταυτότητες? Πρώτη ταυτότητα. Συγγνώμη λίγο, να κάνουμε λίγο πιο έντονο το στυλό μας. Λοιπόν, πρώτη ταυτότητα. Άθροισμα δύο πραγμάτων στο τετράγωνο. Τότε είναι το πρώτο πράγμα στο τετράγωνο, είναι το δεύτερο πράγμα στο τετράγωνο
και μετά είναι 2 φορές το γινόμενό τους. Θυμηθείτε ότι το σχολικό σας αυτή την ταυτότητα τη γράφει έτσι. Α τετράγωνο και 2αβ και β τετράγωνο. Και τη γράφει έτσι γιατί όταν κάνουμε την απόδειξη, αυτό είναι που προκύπτει άμεσα. Προφανώς είναι το ίδιο πράγμα. Μάθετε με όποια σειρά θέλετε. Κάποια παιδιά τα βολεύει να το μάθουν ακριβώς όπως το λέει το σχολικό, κάποια άλλα παιδιά προτιμούν να το γράφουν έτσι γιατί τους είναι πιο εύκολο να το θυμώνται στο μυαλό τους. Α και β και όλο στο τετράγωνο κάνει το πρώτο στο τετράγωνο, το δεύτερο στο τετράγωνο και 2 φορές το γινόμενό τους. Ωραία. Δεύτερη ταυτότητα. Ξαναλέω λοιπόν ότι αυτό το μαθαίνετε με όποιο τρόπο θέλετε. Ωραία. Δεύτερη ταυτότητα. Το ίδιο πράγμα με μείον. Αν τώρα έχω α μείον β και όλο στο τετράγωνο, θα είναι πάλι το πρώτο πράγμα στο τετράγωνο και το δεύτερο πράγμα στο τετράγωνο, απλά μετά είναι μείον 2 φορές το γινόμενό τους. Και αυτό ξαναλέω και πάλι ότι κάποια παιδιά το μαθαίνουν όπως το λέει το σχολικό, δηλαδή α τετράγωνο μείον 2αβ και β τετράγωνο. Ωραία. Άρα οι δυο ταυτότητες αυτές, αν θέλετε μπορείτε να τις κάνετε, να τις μάθετε εύκολα στο μυαλό σας με ένα τύπο. Α συν ή πλην β και όλο στο τετράγωνο κάνει το πρώτο στο τετράγωνο και το δεύτερο στο τετράγωνο και συν ή πλην το 2αβ. Ή όπως το μαθαίνουν τα παιδιά που θέλουν να ακολουθούν ακριβώς το σχολικό βιβλίο, α τετράγωνο συν ή πλην 2αβ και β τετράγωνο. Αυτές λοιπόν είναι οι πρώτες δύο ταυτότητες. Ωραία. Τρίτη ταυτότητα. Τι γίνεται αν μου δώσουν κάτι στην τρίτη? Α και β και όλο στην τρίτη. Τότε αυτό κάνει το πρώτο στην τρίτη συν 3 φορές το πρώτο στο τετράγωνο επί το δεύτερο σκέτο συν 3 φορές το πρώτο σκέτο επί το δεύτερο στο τετράγωνο συν το δεύτερο στην τρίτη. Εντάξει. Ωραία. Τι γίνεται τώρα αν μου δώσουν το ίδιο πράγμα με μείον, τέταρτη ταυτότητα? Αν μου δώσουν παιδιά το ίδιο πράγμα με μείον, τότε δεν αλλάζει τίποτα στις ποσότητες που έχω γράψει. Το μόνο που χρειάζεται να προσέξετε είναι τα πρόσημα. Εδώ τα πρόσημα είναι συν, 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 συν. Από κάτω τα πρόσημα πάνε να αλλάξει. Ξεκινάνε με συν, μετά βάζω μείον, μετά πάλι συν και τελειώνω με μείον. Άρα παρατηρήστε ότι οι ποσότητες δεν αλλάζουν καθόλου, μία φορά μαθαίνω τις ποσότητες, αλλάζουν απλά τα πρόσημα. Το ίδιο που συνέβη με τις πρώτες δύο ταυτότητες. Γι' αυτό την τρίτη και την τέταρτη μπορώ να τις γράψω πάλι μαζί. Α συν ή πλην β τρίτης θα κάνει α τρίτης συν ή πλην 3α τετράγωνο β συν 3αβ τετράγωνο συν ή πλην β τρίτης. Νάτες και οι άλλες δύο ταυτότητες. Άρα λοιπόν με δύο τύπους έχετε μάθει 4 ταυτότητες μαζί. Ωραία. Πριν πάω στην πέμπτη ταυτότητα, παρακαλώ προσέξτε το εξής. Οι ταυτότητες είναι πολύ σημαντικό να τις θυμόμαστε και από τις δύο κατευθύνσεις. Δηλαδή τι εννοώ με αυτό? Εννοώ ότι το α και β στο τετράγωνο όταν το βλέπω, το μυαλό μου πρέπει να πάει στο α τετράγωνο και β τετράγωνο και 2αβ. Αλλά και ανάποδα. Αν δω το α τετράγωνο και β τετράγωνο και 2αβ, να πω αυτό δεν είναι τίποτα άλλο από το ανάπτυγμα του α και β στο τετράγωνο. Δηλαδή είναι το α και β στο τετράγωνο ανοιγμένο. Αυτό εννοούμε το ανάπτυγμά του. Έτσι, γραμμένο αναλυτικά, χωρίς παρένθεση. Άρα πρέπει να μπορώ από την παρένθεση να πάω σε αυτό και από αυτό να ξαναγυρίσω στην παρένθεση. Η αλήθεια είναι ότι τώρα, στις ταυτότητες που κάνουμε τώρα, στεκόμαστε πιο πολύ στην κατεύθυνση αυτή.
Δηλαδή να μου δίνουν την παρένθεση και να την ανοίγω. Να μου δίνουν την παρένθεση να την ανοίγω. Να μου δίνουν την παρένθεση να την ανοίγω. Αλλά είναι καλό σιγά σιγά να συνηθίσουμε να βλέπουμε και το ανάποδο στο μυαλό μας. Και όταν θα πάμε στην παραγοντοποίηση αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Ωραία. Για να δούμε λοιπόν τώρα την πέμπτη και τελευταία ιδιότητα. Συγγνώμη, εννοώ την πέμπτη και τελευταία ταυτότητα. Καθαρίσαμε πίνακα. Η πέμπτη ταυτότητά μου τώρα λέει το εξής. Αν μου δώσουν αυτό το γινόμενο, το οποίο παρατηρήστε λίγο τι ιδιαιτερότητα έχει, στην πρώτη παρένθεση έχει άθροισμα δύο πραγμάτων, στη δεύτερη παρένθεση έχει αφαίρεση των ίδιων ακριβώς πραγμάτων. Α και Β, Α πλην Β. Τότε λέει η πέμπτη ταυτότητα. Αυτό θα κάνει α τετράγωνο μείον β τετράγωνο. Αυτή την ταυτότητα, παιδιά, θυμηθείτε ότι στην τάξη σας είπα ότι θέλω από τώρα, πριν κάνουμε την παραγοντοποίηση, να τη μάθετε και ανάποδα. Δηλαδή αυτή την ταυτότητα με ενδιαφέρει να την ξέρετε και ανάποδα. Άρα όταν σας δώσω εγώ και αυτό το πράγμα και σας πω αυτό πόσο κάνει, εσείς θα πείτε όπα, έχω ένα τετράγωνο μείον ένα άλλο τετράγωνο, τότε αυτό το πράγμα κάνει άθροισμα των δύο πραγμάτων, χωρίς τετράγωνο, επί διαφορά των δύο πραγμάτων. Αυτή λοιπόν είναι η πέμπτη και τελευταία ταυτότητα. Ωραία. Τις ταυτότητες μαθαίνουμε νερό, εντάξει. Πάμε λοιπόν τώρα στην ουσία αυτού του βίντεο που θέλει να μας δείξει λίγο τον τρόπο με τον οποίο δουλεύω σε ασκήσεις, τα πρώτα βήματα που κάνω για να λύνω ασκήσεις χρησιμοποιώντας τις ταυτότητές μου. Θα κάνω μερικά παραδείγματα χρησιμοποιώντας την πραγματικότητα και αυτά τα οποία υπάρχουν μέσα στο σχολικό βιβλίο. Έτσι. Λοιπόν, ας χρησιμοποιήσουμε τις πρώτες δύο ταυτότητες. Οι πρώτες δύο ταυτότητες είπαμε ότι λένε α και β ή πλην β είπαμε. Στο τετράγωνο θα κάνει το πρώτο στο τετράγωνο, το δεύτερο στο τετράγωνο και συν ή πλην το γινόμενό τους. Ωραία. Ας δούμε λοιπόν μερικά παραδείγματα. Ξεκινάω από κάτι πάρα πολύ απλό. Χ και 2 στο τετράγωνο. Θέλω να βρω αυτό πόσο κάνει. Ωραία. Το χ είναι το α. Το 2 είναι το β. Πάμε να εφαρμόσουμε την ταυτότητα. Το πρώτο στο τετράγωνο, δηλαδή χ στο τετράγωνο, συν το δεύτερο στο τετράγωνο, δηλαδή το 2 στο τετράγωνο, εννοείται ότι μπορεί να γράψετε κατευθείαν 4, συν 2 φορές το πρώτο επί το δεύτερο. Άρα αυτό κάνει χ τετράγωνο και 4, 2 2 4 και 4 χ. Τελειώσαμε. Τι θα άλλαζε αν εγώ σας είχα δώσει χ μείον 2 στο τετράγωνο. Αυτό θα ήταν ίδιο, αυτό θα ήταν ίδιο και απλά παιδιά. Εδώ θα είχα μείον. Καμία άλλη διαφορά. Και το τελικό μου αποτέλεσμα θα ήταν χ τετράγωνο και 4 και 4 χ. Ωραία. Δεύτερο παράδειγμα. 3χ και 2 στο τετράγωνο. Ωραία. Το 3χ είναι το α. Το 2 είναι το β. Τι λέει η ταυτότητά μου? Α τετράγωνο. Προσέξτε εδώ το κλασικό λάθος που κάνετε πάρα πολλά παιδιά. Γράφετε 3χ τετράγωνο. Αν παιδιά μου γράψετε 3χ τετράγωνο, τότε το τετράγωνο το έχετε βάλει μόνο στο χ. Τι είπαμε όμως ότι είναι το α εδώ? Είναι το 3χ ολόκληρο. Δεν είναι το χ μόνο. Άρα όταν εγώ πρέπει να γράψω εδώ α τετράγωνο, σημαίνει και σως, σημαίνει 3χ και όλο στο τετράγωνο. Προχωράω. Συν β τετράγωνο. Το β είναι το 2. Ωραία, εύκολο. 2 στο τετράγωνο. Συν 2αβ. Συν 2α είναι το 3χ. Β είναι το 2. Προσέξτε κάτι εδώ. Τόνισα το επί εδώ. Απλά για να μην το μπερδέψουμε αυτό και το κάνουμε 23. Μην το δώσαν 23. Εννοείται ότι υπάρχει και εδώ επί, παιδιά. Ας μη φαίνεται. 3χ σημαίνει 3 επί χ.
Ωραία. Πράξεις τώρα. Πόσο κάνει αυτό? Ιδιότητες δυνάμεων. Ρε μάλια, άμα δεν ξέρουμε δυνάμεις δεν μπορούμε να λύσουμε καμία ταυτότητα. Τελεία και παύλα. Αυτό είναι ένα γινόμενο και όλο στο τετράγωνο, σημαίνει ότι περνάει το τετράγωνο στο καθένα. Στο κάνω εδώ. Περνάει το τετράγωνο στο καθένα, δηλαδή είναι 3 στο τετράγωνο, χ στο τετράγωνο. Εντάξει, αυτό εδώ κάνει 4, το 2 στο τετράγωνο. Εδώ τώρα έχω γινόμενο τριών αριθμών, 2 ή 3, 6 και όλο επί 2, 12. Και γράφω και την τελική μου πράξη, αυτό είναι 9, 9 χ τετράγωνο και 4 και 12 χ. Πόσο γρήγορα μπορώ να κάνω αυτή την ταυτότητα? Όσο γρήγορα θέλετε. Δεν έχω κανένα πρόβλημα ένα παιδί το οποίο θα μου γράψει κατευθείαν αυτό το βήμα. Δεν μας πειράζει καθόλου. Έτσι. Αν νιώθετε άνετα με τις πράξεις και δεν μπερδεύεστε, εννοείται ότι πρέπει να το γράψετε έτσι. Και κακά τα ψέματα, όσο περνάει ο καιρός, έτσι πρέπει να γράφω τις ταυτότητες. Ωραία. Δεν θα κάνω τώρα παράδειγμα, παιδιά, με μείον σε αυτή την ίδια, γιατί το καταλαβαίνετε. Δεν αλλάζει τίποτα. Άμα πάω να βάλω εδώ ένα μείον εγώ, απλά θα μπει εδώ ένα μείον. Εδώ ένα μείον, εδώ ένα μείον. Όλα τα άλλα μένουν ίδια. Τρίτο παράδειγμα. 2χ πλην 3ψ και όλο στο τετράγωνο. Ωραία. Πάμε να εφαρμόσουμε ταυτότητα. Το 2χ είναι το α. Το 3ψ είναι το β. Άρα, τι λέει η ταυτότητά μου? Λέει το πρώτο στο τετράγωνο, ξαναλέω και πάλι μην κάνω κανένα αστείο και γράψω αυτό, γιατί τότε το τετράγωνο το βάλα μόνο στο χ, πρέπει οπωσδήποτε να βάλω παρένθεση. 2χ στο τετράγωνο. Έτσι. Συν. Το δεύτερο στο τετράγωνο, άρα πάλι παρένθεση, τριαψί στο τετράγωνο και μετά μείον 2 φορές το πρώτο επί το δεύτερο. Ωραία, πράξεις. Είπαμε, τετράγωνο στο καθένα. 2 στο τετράγωνο θα μου δώσει 4, επί χ τετράγωνο. Συν, τετράγωνο στο καθένα. 3 στο τετράγωνο μου κάνει 9, επί ψ τετράγωνο. Και εδώ, παιδιά, κάνω απλά τις πράξεις. 2 ή 2, 4, 3, 4, 12, μείον 12 χ ψ. Τελείωσα. Εντάξει. Για να δούμε ένα παράδειγμα τώρα που να έχω μέσα και δύναμη. 2 χ τετράγωνο μείον ψ τρίτης και όλο στο τετράγωνο. Ωραία. Ποιο είναι το α? Το 2 χ τετράγωνο. Ποιο είναι το β? Έτσι, όταν λέω αβ εννοώ αυτά πάνω. Ποιο είναι το β? Το ψ τρίτης. Αρχίζω. Το πρώτο το εμπεδώσαμε, πρέπει να μπει παρένθεση και όλο στο τετράγωνο. Συν το δεύτερο και όλο στο τετράγωνο. Τώρα βάζω παρένθεση γιατί το δεύτερο είναι δύναμη, οπότε δεν μπορώ να γράψω απλά ψ. Τι θα γράψω δηλαδή, ψ 3, 2. Αυτό από μαθηματικής πλευράς είναι μια βλακεία και μισή. Πρέπει, ή μάλλον είναι κάτι τελείως διαφορετικό, έτσι, αυτό το πράγμα, από αυτό που θέλω να γράψω εγώ. Άρα δεν μπορώ να γράψω κάτι τέτοιο, γι' αυτό βάζω, παιδιά, την παρένθεση ψ τρίτης και όλο στο τετράγωνο. Ωραία. Μείον, μείον, σωστά, μείον έχω εδώ, 2 φορές το πρώτο, δηλαδή το 2χ τετράγωνο, επί το δεύτερο, δηλαδή το ψ τρίτης. Ωραία. Και τώρα αρχίζω πράξεις. Το καθένα στο τετράγωνο. Άρα 2 στο τετράγωνο που θα δώσει 4, επί το χ τετράγωνο στο τετράγωνο. Ωραία. Συν. Πάλι ιδιότητα δυνάμεων εδώ. Ψ τρίτης και όλο στο τετράγωνο, 2 ή 3 πολλαπλασιάζω τις δυνάμεις. Ψ έκτης. Μείον. 2 ή 2, 4. Αυτά είναι διαφορετικά πράγματα, δεν μπορώ να κάνω κάτι. Χ τετράγωνο, ψ τρίτης. Και η τελική μου μορφή είναι 4 χ 2 ή 2, 4
4 χ τετάρτης και ψ έκτης μείον 4 χ τετράγωνο ψ τρίτης. Πολύ ωραία. Καθαρίζουμε πίνακα και πάμε σε επόμενο παράδειγμα. Λοιπόν, επόμενο παράδειγμα. 3χ, νομίζω είναι το πέμπτο παράδειγμα αυτό. 3χ μείον 2 ρίζα 2 και όλο στο τετράγωνο. Οκ, εντάξει, ας το κάνουμε συν. Επειδή κάναμε αρκετά με μείον, ας το κάνουμε αυτό συν. Λοιπόν, πάμε. Το πρώτο όλο στο τετράγωνο. Συν το δεύτερο όλο πάλι στο τετράγωνο. Συν 2 φορές το πρώτο επί το δεύτερο. Ωραία, προσεκτικά πράξεις. Το καθένα στο τετράγωνο εδώ, έτσι. Έχω επί το καθένα στο τετράγωνο. 3 στο τετράγωνο 9. Χ τετράγωνο, χ τετράγωνο. Ωραία. 2 στο τετράγωνο 4. Για να το θυμίσουμε αυτό τώρα. Ρίζα 2 και όλο στο τετράγωνο. Οκ, το γράφω και θα θυμηθούμε μετά τι γίνεται. Πάμε εδώ τώρα. 2 ή 3, 6. 6 επί 2, 12. 12. Χ ρίζα 2. Ωραία. Και πάμε στο τελικό μου βήμα. Αυτό είναι 9 χ τετράγωνο. Δεν έχω να αλλάξω κάτι. Τώρα, παιδιά, θυμηθείτε. Το τετράγωνο και η ρίζα το ένα διώχνει το άλλο. Άρα αυτό με αυτό φεύγει και μένει και το 2. Οπότε το μεσαίο γίνεται 4 επί 2. Δηλαδή 8. Συν 12 ρίζα 2 χ. Εντάξει, και το χ να το αφήσετε στη μέση, δεν υπάρχει θέμα. Εντάξει, εγώ το έβαλα με π και χ μετά να φαίνεται. Κανένα πρόβλημα όπως σας βολεύει. Ωραία. Έκτο παράδειγμα, για να παίξουμε λίγο και με τα αγαπημένα σας μισητά κλάσματα. 3χ μείον 1 δεύτερο και όλο στο τετράγωνο. Ωραία. Πάμε. Το πρώτο στο τετράγωνο. Συν το δεύτερο στο τετράγωνο. Μείον 2 φορές πρώτο επί δεύτερο. Ωραία. Αρχίζουμε. Το τετράγωνο στο καθένα. 3, 3, 9. Χ τετράγωνο. Συν. Το καθένα στο τετράγωνο πάλι. 1 στο τετράγωνο 1. 2 στο τετράγωνο 4. Μείον. Εδώ παρατηρήστε κάτι. Δεν βιάζεστε να αρχίσετε τους πολλαπλασιασμούς 2 ή 3, 6. Το κοιτάτε μέχρι τέλους και βλέπετε ότι οι αριθμοί είναι το 2, το 3 και το 1 δεύτερο. Ναι, αλλά αυτό το 2 είναι μπροστά και αυτό το 2 είναι κάτω. Δηλαδή αυτό το 2 είναι πάνω και αυτό το 2 είναι κάτω. Άρα φεύγουν. Και τι μένει τελικά? Μείον 3χ. Τελειώσατε. Τελικό σας αποτέλεσμα 9χ τετράγωνο και 1 τέταρτο μείον 3χ. Ωραία. Και ένα τελευταίο παράδειγμα με αυτή την ταυτότητα. Ας πούμε 3 δεύτερα χ πλην 1 τρίτο ψ και όλο στο τετράγωνο. Ωραία, ας το κάνουμε συν. Και όλο στο τετράγωνο. Και αρχίζουμε. Το πρώτο στο τετράγωνο. Συν. Το δεύτερο στο τετράγωνο. Συν 2 φορές το πρώτο επί το δεύτερο. Ωραία. Λοιπόν, θυμηθείτε, το καθένα στο τετράγωνο, δηλαδή 3 στο τετράγωνο 9, 2 στο τετράγωνο 4, χ στο τετράγωνο, χ στο τετράγωνο. Συν
1 στο τετράγωνο 1, 3 στο τετράγωνο 9, ψ στο τετράγωνο, ψ τετράγωνο. Και εδώ παρατηρήστε λίγο. Έχω 2 επί 3 δεύτερα επί 1 τρίτο, χ ψ μετά. Οκ. Προσεκτικά κοιτάζω μερικά πράγματα που μπορούν να φύγουν. Έχω 2 επάνω μπροστά, άρα επάνω, και έχω και 2 κάτω, φεύγει. Έχω 3 επάνω και έχω 3 κάτω, επίσης φεύγει. Παιδιά, παρατηρήστε ότι αυτό είναι όλο πολλαπλασιασμός. Άρα μπορώ να διώξω μεταξύ τους άνετα. Και τι μένει στην πραγματικότητα? Μόνο το χ ψ. Συν χ επί ψ. Τελείωσα. Απλά θυμίζω ότι κανένα πρόβλημα αυτό να το ανεβάσετε πάνω. Δηλαδή είτε το γράψτε έτσι, είναι ολόσωστο, είτε το γράψετε έτσι, είναι επίσης ολόσωστο. Τώρα να το προχωρήσετε και να καθίσετε να τα κάνετε και ομώνυμα δεν έχει κανένα νόημα, απλά το λέμε. Έτσι. Ωραία. Άρα είδαμε μερικά παραδείγματα λοιπόν να θυμηθούμε λίγο τον τρόπο που δουλεύουμε αυτή την ταυτότητα. Την α και β στο τετράγωνο. Τώρα πάμε στην ταυτότητα α πλην β στο συν πλην β στην τρίτη. Έτσι. Ας θυμηθούμε λίγο αυτή την ταυτότητα και να δούμε πώς τη χρησιμοποιούμε πάλι με μερικά παραδείγματα. Η λογική, παιδιά, είναι ακριβώς η ίδια. Όταν κάποιος ξέρει να χρησιμοποιεί μία ταυτότητα, ξέρει να χρησιμοποιεί όλες. Έτσι, δεν θα αλλάξει τίποτα. Ωραία, ας τη γράψουμε α συν ή πλην β στην τρίτη και είπαμε ότι κάνει το πρώτο στην τρίτη συν ή πλην 3α τετράγωνο β συν β τρίτης, συγγνώμη, με συγχωρείτε πολύ, συν 3α β τετράγωνο συν ή πλην β τρίτης. Ωραία, αυτή είναι η ταυτότητα. Πάμε κατευθείαν σε παραδείγματα. Πρώτο παράδειγμα. Χ. Ας το δώσω λίγο, τώρα ξέρουμε το κόλπο, το έχουμε καταλάβει, ας πάμε κατευθείαν σε λίγο πιο δύσκολο. 2χ μείον 3 συν, ας ξεκινήσουμε με συν αρχικά, 2χ και 3 και όλο στην τρίτη. Αρχίζω. Το πρώτο ολόκληρο στην τρίτη. Συν 3 φορές. Το πρώτο στο τετράγωνο, προσέξτε, 3α τετράγωνο, το πρώτο το α στο τετράγωνο, επί το β, δηλαδή επί το 3. Συν 3. Το πρώτο όπως είναι, 2χ, επί το β, το 3 στο τετράγωνο. 3α β τετράγωνο. Το 3, το α όπως είναι το πρώτο, επί το δεύτερο στο τετράγωνο. Συν το δεύτερο στην τρίτη. Ωραία. Προσεκτικά τις πράξεις. Ιδιότητες δυνάμεων εδώ τώρα. 2 στην τρίτη. Έτσι, ας το κάνω αναλυτικά, επειδή είναι το πρώτο παράδειγμα εδώ. 2 στην τρίτη, χ στην τρίτη. 2 είναι αυτό, μην μοιάζει με z. Συν, πάμε δίπλα. 3, τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει 2 στο τετράγωνο, χ στο τετράγωνο. Επί 3. Και τέλος αυτό εδώ είναι αυτό. Και το τελευταίο, μην μου κάνετε κανένα αστείο και μου πείτε 3, 3, 9, είναι δύναμη, έτσι. 3 στην τρίτη που σημαίνει 3 επί 3 επί 3, δηλαδή 27. Ωραία. Και άρα αυτό κάνει. Κοίτα εδώ καλέ πως έγινε το 2, έλεος. Λοιπόν, 2 στην τρίτη. Πάλι μην κάνετε κανένα αστείο και μου πείτε 6. 2 στην τρίτη σημαίνει 2 επί 2 επί 2. Άρα σημαίνει 8. Χ τρίτης συν. Αυτό, παιδιά, κάνει 4 εδώ. Να σου λουπώσω λίγο τους αριθμούς. Αυτό κάνει 4. 2 στο τετράγωνο 4. Επί 3, 12. Και όλο επί 3 μετά, 36. Χ τετράγωνο. Συν. 2 ή 3, 6. 6, 9, 54. Χ. Και 27 και τελείωσα. Εντάξει. Να λοιπόν ένα απλό παράδειγμα. Για να το κάνουμε λίγο πιο δύσκολο τώρα.
Δεύτερο παράδειγμα. 3α πλην 2β και όλο στην τρίτη. Ωραία. Και αρχίζουμε. Το πρώτο στην τρίτη. Πλην 3 φορές το πρώτο στο τετράγωνο επί το δεύτερο συν 3 φορές το πρώτο επί το δεύτερο στο τετράγωνο πλην το δεύτερο στην τρίτη. Τι έκανα, ακολούθησα την ταυτότητα. Το πρώτο στην τρίτη, να το, πλην, γιατί είμαι στο πλην, έτσι, πλην 3 φορές το πρώτο στο τετράγωνο επί το δεύτερο, 3 φορές το πρώτο στο τετράγωνο επί το δεύτερο, συν 3 φορές πρώτο επί δεύτερο τετράγωνο, πρώτο επί δεύτερο τετράγωνο, πλην δεύτερο στην τρίτη. Και τώρα κάνω προσεκτικά τις πράξεις. Καμία αντίρρηση το βήμα τώρα που θα γράψω εγώ να το περάσετε τελείως εσείς και να πάτε κατευθείαν στον τρίτο βήμα στην τελική σας λύση. Εγώ το γράφω αναλυτικά. Έτσι το καθένα στην τρίτη. Εδώ το καθένα στο τετράγωνο. Και το τελευταίο επίσης το καθένα στην τρίτη. Και άρα, δυνάμεις, κανονίστε, μην μου κάνετε καμιά βλακεία. 27 α τρίτης μείον, προσεκτικά εδώ τώρα. 3 στο τετράγωνο κάνει 9, 3, 3, 9. Και επί 3 μπροστά 27. Και επί το 2, βλέπετε, ξεκαθαρίζω πρώτα τους αριθμούς. Και επί το 2, 54. 54 και μένει α τετράγωνο επί β. Συν 3, 3, 9 πάλι. Επί 4 που κάνει το 2 στο τετράγωνο, 4, 9, 36. Α, β τετράγωνο. Και το τελευταίο, 2 στην τρίτη, που σημαίνει 2 επί 2 επί 2, άρα 8 β τρίτης. Ωραία. Ας δώσουμε και ένα παράδειγμα και με δύναμη. Άντε, θα βάλω και κλάσμα να σας τελειώσω. Λοιπόν, 2 χ τετράγωνο συν ένα δεύτερο και όλο στην τρίτη. Πάμε. Το πρώτο στην τρίτη συν 3 φορές το πρώτο στο τετράγωνο επί το δεύτερο συν 3 φορές το πρώτο επί το δεύτερο στο τετράγωνο συν το δεύτερο στην τρίτη. Εντάξει. Ωραία. Και αρχίζουμε. Το καθένα εδώ. Το καθένα στην τρίτη. 2 στην τρίτη. Χ τετράγωνο στην τρίτη. Συν 3. 2 στο τετράγωνο. Χ τετράγωνο στο τετράγωνο. Και επί το 1 δεύτερο. Ωραία. Συν 3 επί 2 χ τετράγωνο επί το καθένα, παιδιά, στο τετράγωνο, που σημαίνει 1 τέταρτο. 2 στο τετράγωνο κάνει 4. Και πάμε και στο τελευταίο, το καθένα στην τρίτη. 1 στην τρίτη κάνει 1, 2 στην τρίτη κάνει 2 ή 2 4, 2 4 8. Ωραία. Και γράφω τώρα. 2 στην τρίτη κάνει 8. 2 επί 2 επί 2.
Χ τετράγωνο και όλο στην τρίτη. 2 ή 3, 6. Άρα επί χ έκτης. Συν. 2 στο τετράγωνο κάνει 4. 3 επί 4 κάνει 12. Και άρα έχω 12 επί 1 δεύτερο, δηλαδή έχω 12 δεύτερα. Φυσικά κάνει 6, απλά το κάνω τώρα αναλυτικά τελείως, έτσι. Καμία αντίρρηση κάποιος να το δει αμέσως και να πει 3 επί 4, 12, 12 δεύτερα μου κάνει 6. Εντάξει, καμιά αντίρρηση παιδιά. Αυτό είναι χ τετράγωνο και όλο το τετράγωνο που κάνει χ τετάρτης. Και 2 ή 3, 6. 6 τέταρτα είναι η αριθμή μου χ τετράγωνο. 6 τέταρτα χ τετράγωνο. Και έχει μείνει και μόνο το 1/8 στο τέλος. Ωραία. Και τώρα απλά κάνω την απλοποίηση. Δηλαδή αυτό είναι το 8χ έκτα. 8χ έκτης, με συγχωρείτε πολύ. Αυτό μου κάνει 6. 6χ τετάρτης. Και εδώ αν παρατηρήσετε παιδιά το 6 τέταρτα μπορείτε να το απλοποιήσετε σε 3 δεύτερα. 3 δεύτερα. Χ τετράγωνο και 1/8. Και τελειώσατε. Να λοιπόν μερικά παραδείγματα και με την ταυτότητα αυτή. Την α και β και όλο στην τρίτης. Συν ή πλην 3. Έτσι, το ίδιο πράγμα. Ωραία. Και πάμε τώρα να δούμε και την τελευταία μας ταυτότητα. Μερικά παραδείγματα με την τελευταία κατά σειρά ταυτότητα. Πέμπτη λοιπόν ταυτότητα. Είναι αυτή εδώ. Γιατί την έγραψα έτσι? Γιατί είπαμε ότι αυτή την ταυτότητα εγώ θέλω από τώρα να την ξέρετε και προς τις δύο κατευθύνσεις. Παιδιά. Έτσι. Αν δείτε αυτό να το γράψετε έτσι. Αν σας δώσω αυτό να το γράψετε έτσι. Ωραία. Να θυμίσουμε ότι για την πρώτη πλευρά, για αυτή την πλευρά, μπορείτε να κοιτάξετε, είναι η άσκηση 6 στη σελίδα 49 στο σχολικό σας. Άσκηση 6 στη σελίδα 49 στο σχολικό σας. Έχει τέτοιες ασκήσεις που μοιάζουν με την πρώτη πλευρά. Αν από την άλλη πλευρά τώρα κοιτάξτε τη δεύτερη, σαν να λέμε, το δεύτερο τρόπο με τον οποίο μπορώ να σκεφτώ αυτή την ταυτότητα, την παραγωτοποιημένη της μορφή, τότε θα πάτε στη σελίδα 61 στο σχολικό σας και θα δείτε την άσκηση 8. Άσκηση 8, σελίδα 61. Εντάξει. Ωραία. Ας δούμε λοιπόν τώρα μερικά παραδείγματα. Θα δουλεύω και με τους δύο τρόπους ταυτόχρονα. Πρώτο παράδειγμα. Χ και 3 επί χ πλην 3. Ωραία, είναι ξεκάθαρο. Θυμηθείτε τι έχω εδώ. Έχω κάτι, α και β, και τα ίδια πράγματα δίπλα απλά με μείον. Α πλην β. Χ και 3, το ίδιο δίπλα απλά με μείον. Χ πλην 3. Και τι λέει η ταυτότητα? Πάρε το πρώτο πράγμα, ύψωσέ το στο τετράγωνο, μείον το δεύτερο πράγμα, το 3, στο τετράγωνο. Άρα, χ τετράγωνο μείον 9. Τελειώσαμε. Εντάξει. Ωραία. Προσοχή τώρα παιδιά. Πρώτη παραλλαγή που θέλω να προσέξετε. Δεν παίζει κανένα ρόλο αν σας δώσω πρώτα το συν και μετά το πλην ή σας δώσω πρώτα το πλην και μετά το συν. Δηλαδή εννοείται, εγώ μπορεί να σας γράψω αυτό. 2 πλην ψ επί 2 συν ψ και σας ζητάω να μου βρείτε πόσο κάνει. Είναι το ίδιο πράγμα. Μην μπλοκάρετε επειδή έγραψα το μείον μπροστά. Εσείς πάλι βλέπετε κάτι μείον κάτι, κάτι συν κάτι. Άρα είναι η ταυτότητα αυτή. Και, ποια είναι και τι γράφω κατευθείαν? Αυτό εδώ. Δηλαδή το πρώτο, το 2, στο τετράγωνο, μείον το δεύτερο στο τετράγωνο. Άρα 4 μείον ψ τετράγωνο. Τελειώσαμε. Εντάξει, μια χαρά. Ωραία. Για να το κάνω λίγο πιο δύσκολο. Τρίτη περίπτωση. 2χ και 3, 2χ πλην 3. Ωραία. Πάλι έχω κάτι και κάτι, κάτι πλην κάτι. Εφαρμόζω την ταυτότητά μου, κανονικά. Το πρώτο πράγμα και όλο στο τετράγωνο, απλά σως
μην το ξεχάσετε, το έχουμε καταλάβει από τα προηγούμενα παραδείγματα. Όταν λέμε το πρώτο πράγμα εννοούμε όλο το 2χ. Όλο το 2χ. Μην ξεχάσω λοιπόν την παρένθεση. 2χ στο τετράγωνο μείον 3 στο τετράγωνο. Άρα κάνει, περνάω το τετράγωνο στο καθένα, κάνει 4χ τετράγωνο πλην 9. Ωραία. Τέταρτο παράδειγμα. 3χ τετράγωνο συν 2 ψ τρίτης 3χ τετράγωνο πλην 2 ψ τρίτης. Ωραία. Εγώ τσεκάρω. Είναι κάτι και κάτι, κάτι πλην κάτι. Ναι. Είναι ακριβώς τα ίδια τα πράγματα. Ναι. Είναι ταυτότητα. Και είναι το πρώτο πράγμα, έφαγα το 3, 3χ τετράγωνο και όλο στο τετράγωνο μείον το δεύτερο, το 2 ψ τρίτης και όλο στο τετράγωνο. Και τι κάνω τώρα απλά? Περνάω το τετράγωνο μέσα, δηλαδή είναι 3 στο τετράγωνο, χ τετράγωνο στο τετράγωνο, μείον 2 στο τετράγωνο, ψ τρίτης στο τετράγωνο. Και άρα 9, 2 ή 2 4, μείον 4, 2 ή 3 6. Και να το στο τελικό μου αποτέλεσμα. Για να δούμε άλλο ένα παράδειγμα. Πέμπτο παράδειγμα. Ρίχνω μια ματιά στο σχολικό σας να παίρνω μερικές ιδέες για μερικά ωραία παραδείγματα. Λοιπόν, για να δούμε αυτό. Χ πλην ψ πλην χ... συγγνώμη, όχι. Να το δώσω σε λίγο πιο αρχικά, σε λίγο πιο εύκολη μορφή. Λοιπόν, πλην χ πλην ψ, χ πλην ψ. Σας δίνω αυτό. Όταν σας δώσω αυτό θα πει κάποιος όπα. Εδώ έχουμε θέμα. Αυτό δεν είναι η ταυτότητα αυτή. Γιατί εδώ είναι χ πλην ψ, ωραία, μια χαρά, α πλην β. Εδώ θα πρέπει να ήταν χ και ψ, όχι πλην χ πλην ψ. Έχω θέμα. Μάλιστα. Για να σκεφτούμε λίγο, παιδιά. Μπορούμε να το σκεφτούμε με 2-3 τρόπους. Αλλά θα σας δείξω κάτι κατευθείαν που θα το χρειαζόμαστε παρακάτω, άρα καλό είναι να το μάθουμε από τώρα. Αυτά είναι και τα δύο μείον, σωστά? Σωστά. Για πείτε μου λίγο, για φέρτε λίγο στο μυαλό σας. Όταν εσείς θέλετε να βρείτε πόσο κάνει μείον 3, μείον 5, τι σκεπτόσαστε? Τι έχετε μάθει? Πώς βρίσκω το αποτέλεσμα? Είναι και τα δύο αρνητικά. Άρα έχουμε μάθει ότι στην πραγματικότητα κρατάω το κοινό πρόσημο απ' έξω και εγώ προσθέτω στο μυαλό μου τους σκέτους καθαρούς αριθμούς, τους θετικούς αριθμούς, το 3 και το 5. Δηλαδή στην πραγματικότητα απαντάω μείον 8, πώς κρατώντας το μείον που είναι κοινό απ' έξω από το μυαλό μου και προσθέτω τα υπόλοιπα. Αυτό είναι στην πραγματικότητα μια σημαντική ιδιότητα, παιδιά. Η ιδιότητα της παραγοντοποίησης. Δεν είναι τίποτα άλλο από τη γνωστή σας επιμεριστική ιδιότητα ανάποδα. Γιατί κοιτάξτε τι έκανα εδώ. Σαν να λέμε επειδή και τα δύο έχουν μείον, έβγαλα το μείον απ' έξω, κοινό παράγοντα. Και μέσα σε παρένθεση έγραψα σκέτους τους αριθμούς 3 και 5. Αν ξανακάνω επιμεριστική, πλην επί 3 πλην 3, πλην επί 5 πλην 5. Δεν χάλασα τίποτα. Σωστό? Ωραία. Άρα για να γυρίσω εδώ τώρα. Εδώ λοιπόν που έχουν και τα δύο μείον μέσα, εγώ μπορώ κάλλιστα αυτό το μείον να το βγάλω απ' έξω και να αφήσω μέσα στην παρένθεση σκέτους τους αριθμούς χωρίς το μείον. Τώρα, για κοιτάξτε αυτό. Αυτό είναι η ταυτότητα. Ναι, αλλά το μείον απ' έξω, οκ.
Δεν με χαλάει, δεν με προβληματίζει το μείον απ' έξω. Ας ασχοληθώ εγώ με την ταυτότητα. Αυτό δεν ξέρω πόσο κάνει. Φυσικά και ξέρω πόσο κάνει. Πόσο κάνει. Ταυτότητα κάνει το πρώτο στο τετράγωνο μείον το δεύτερο στο τετράγωνο. Σωστό, σωστότατο. Αλλά όπα, τι έχω απ' έξω. Απ' έξω έχω ένα μείον. Άρα απλά το μόνο που χρειάζεται να κάνω είναι να βάλω αυτό το μείον απ' έξω και προσοχή μην ξεχάσω ότι επειδή αυτό το μείον απ' έξω είναι για ολόκληρη αυτή την ποσότητα, πρέπει να του βάλω και παρένθεση. Και να το τελικό μου αποτέλεσμα, παιδιά. Τελείωσα. Μείον, παρένθεση, χ τετράγωνο μείον ψ τετράγωνο. Καμία αντίρρηση αν θέλετε, να περάσετε τώρα το μείον μέσα. Μείον επί μείον συν. Και να το γράψετε έτσι. Μείον χ τετράγωνο συν ψ τετράγωνο. Δεν έχουμε κανένα θέμα και μάλιστα κάποια παιδιά, επειδή τους τη πάει να έχουν το μείον μπροστά, το παίρνουν αυτό και το πάνε στο τέλος και το γράφουν έτσι. Καμιά αντίρρηση. Και τα τρία είναι ολόσωστα ως απαντήσεις. Με ενδιαφέρει όμως να ξέρετε και τις τρεις μορφές. Γιατί το λέω αυτό. Γιατί για παράδειγμα εγώ μπορεί να σας δώσω ένα πολλαπλής επιλογής και να σας λέω αυτό το πράγμα κάνει τόσο, ή να το δίνω σε σωστό λάθος ας πούμε. Αυτό το πράγμα κάνει τόσο σωστό ή λάθος. Αν εσείς ξέρετε μόνο την πρώτη μορφή, τότε μπορεί να το λύσετε ολόσωστα, να φτάσετε στην πρώτη μορφή και επειδή δεν έχετε μάθει να προχωράτε στις άλλες δύο μορφές, να πείτε «Α, είναι λάθος», ενώ στην πραγματικότητα είναι σωστό. Άρα πολύ προσοχή λοιπόν να καταλαβαίνω πώς προχωράω μέχρι την τελική μου μορφή. Ωραία. Για να συνεχίσουμε και με άλλο παράδειγμα τώρα στην ίδια αυτή ταυτότητα, να καθαρίσουμε λίγο πίνακα. Έκτο παράδειγμα. 2χ πλην ρίζα 3 επί 2χ και ρίζα 3. Ωραία. Α πλην β, α συν β. Μια χαρά. Είναι η ταυτότητά μου έτοιμη. Αρχίζω. Το πρώτο, το 2χ δηλαδή, στο τετράγωνο, μείον το δεύτερο, το ρίζα 3 δηλαδή, στο τετράγωνο. Υπόψη παιδιά, αν θέλετε να βάζετε εδώ παρένθεση, ό,τι θέλετε, δεν με πειράζει, δεν είναι απαραίτητη, δεν είναι λάθος όμως. Έτσι. Ωραία. Ίσον. Δεν ξεχνάμε, περνάω το τετράγωνο στο καθένα. 2 στο τετράγωνο που κάνει 4, χ τετράγωνο. Και βεβαίως εδώ τετράγωνο και ρίζα το ένα διώχνει το άλλο, άρα πλην 3 και τελείωσα. Οκ. Μία βασική παραλλαγή παιδιά. Σε όλες αυτές τις ασκήσεις που σας έκανα μέχρι τώρα, θυμηθείτε ότι σας είπα, δεν παίζει ρόλο αν θα γράψω το πλην πρώτο ή θα γράψω το συν πρώτο. Εντάξει, αυτό το εμπεδώσαμε. Ωραία. Τι θέλω να προσέξετε όμως. Θέλω να προσέξετε και μια άλλη πονηρία που μπορεί να γράψουμε εμείς μερικές φορές. Μπορεί μια ταυτότητα να σας τη δώσω εγώ έτσι. Και σας πω πόσο κάνει. Πάλι μην μπλοκάρετε επειδή αντί να γράψω α και β έγραψα β και α. Καμιά αντίρρηση. Γυρίστε το τούμπα. Γράψτε το έτσι. Να τη ταυτότητά σας. Προχωράτε κανονικά τώρα. Ωραία. Προσέξτε επίσης το εξής. Αν σας δώσω αυτό, αν σας δώσω αυτό, και σας πω πείτε μου πόσο κάνει αυτό. Μην κάνετε κανένα αστείο και γράψτε αυτό. Εντάξει.
Λάθος. Τεράστιο λάθος. Γιατί παιδιά θέλω να θυμάστε ότι το β μείον α δεν είναι το ίδιο πράγμα με το α μείον β. Μην μπερδευτούμε ποτέ. Το 5 μείον 3 δεν είναι 3 μείον 5. Το 5 μείον 3 κάνει 2, το 3 μείον 5 κάνει μείον 2. Αυτά τα πράγματα είναι αντίθετα. Δεν είναι ίσα. Άρα λοιπόν το β μείον α δεν είναι ίσο με το α μείον β. Δεν μπορώ λοιπόν να γυρίσω αυτό τούμπα. Εδώ πολύ καλά έκανα και το β και α το τουμπάρισα και το γράψα α και β. Είναι ολόσωστο. Στο άθροισμα μπορώ να το κάνω. Στην αφαίρεση δεν μπορώ να το κάνω. Δεν μπορώ να γυρίσω το β μείον α και να το γράψω α μείον β. Ωραία θα πει κάποιος. Και άρα λοιπόν τι θα κάνω εδώ. Τα πράγματα είναι απλά. Θα τουμπάρω το άλλο παιδιά. Δηλαδή θα γράψω α και β επί β μείον α. Ωραία. Αυτό δεν μπορώ να το χαλάσω. Τελεία και παύλα. Θα αλλάξω αυτό. Β και α. Β μείον α. Έχω τώρα ταυτότητα. Φυσικά. Κάτι συν κάτι, κάτι πλην κάτι. Και είναι με τη σειρά τα κάτι. Β μπροστά, α δεύτερο. Β μπροστά, α δεύτερο. Και πόσο κάνει αυτό. Ταυτότητά μου κάνει το πρώτο στο τετράγωνο μείον το δεύτερο στο τετράγωνο. Εντάξει. Προσοχή λοιπόν αυτά τα μικρά κολπάκια που μπορεί να τα συναντήσουμε σε κάποια άσκηση και να μπερδευτούμε. Για παράδειγμα, δίνω ένα τέτοιο κολπάκι ας πούμε να το δούμε. Σας λέω εγώ τώρα. 2 ρίζα 2 και 3 επί 3 μείον 2 ρίζα 2. Ωραία. Τα κοιτάζω και λέω όπα. Εδώ έχω το 2 ρίζα 2 μπροστά και το 3 μετά. Εδώ έχω το 3 μπροστά και το 2 ρίζα 2 μετά. Αυτό όμως είναι μείον, άρα δεν μπορώ να τα γυρίσω μεταξύ τους, είναι λάθος. Τι θα γυρίσω, θα γυρίσω το πρώτο. Θα γράψω λοιπόν το πρώτο έτσι. Τώρα το κοιτάζω και λέω, έχω ταυτότητα. Φυσικά, δεν με χαλάει είπαμε που είναι, όχι είναι ολόσωστο, μια χαρά, τίποτα δεν με χαλάει. Έχω ταυτότητα. Κάτι συν κάτι επί κάτι πλην κάτι. Και τα κάτι είναι με τη σειρά. Μπροστά το 3, μπροστά το 3. Μετά το 2 ρίζα 2, μετά το 2 ρίζα 2. Εφαρμόζω ταυτότητα τώρα. Το πρώτο, το 3, στο τετράγωνο, μείον το δεύτερο, δηλαδή το 2 ρίζα 2, στο τετράγωνο. Όλο στο τετράγωνο, προσοχή. Ωραία, πράξεις. 3, 3, 9, μείον το καθένα στο τετράγωνο, παιδιά. 2 στο τετράγωνο, ρίζα 2 στο τετράγωνο. Άρα 9 μείον 2 στο τετράγωνο κάνει 4, αυτό φεύγει 4 επί 2. Άρα τελικά παιδιά 9 πλην 8, το οποίο μου κάνει έναν ωραιότατο άσο. Τι ωραίο για τεστάκι αυτό. Το βάζεις, λες πόσο θα κάνει αυτή η ταυτότητα, πολλαπλή επιλογή, δίνεις πιθανές απαντήσεις και η σωστή απάντηση είναι το 1. Εντάξει, ιδέες σας δείχνω εγώ τώρα. Ωραία. Όλα τα παραδείγματα όμως, αυτά τα 7 παραδείγματα που σας έκανα, είχαν να κάνουν με την πρώτη μορφή της ταυτότητας. Για πάμε λίγο και στη δεύτερη μορφή της ταυτότητας. Στη δεύτερη, σαν να λέμε, στο δεύτερο τρόπο με τον οποίο μπορεί να σας ζητήσω εγώ αυτή την ταυτότητα. Λοιπόν, καθαρίσαμε πίνακα και πάμε να δούμε πάλι μερικά παραδείγματα. Κοιτάζω τώρα αυτή, παιδιά. Ωραία. Μου λένε, θυμηθείτε αυτό που σας είπα πριν, ότι σε σχέση με αυτές τις ασκήσεις που κάνω τώρα, δείτε την άσκηση 8 στη σελίδα 61 στο σχολικό σας βιβλίο. Μου λέει κάποιος, χ τετράγωνο μείον ψ τετράγωνο. Είναι αυτή η μορφή? Βεβαίως. Ποιο είναι το α μου? Το χ. Ποιο είναι το β μου? Το ψ. Άρα πώς θα το γράψω? Θα το γράψω.
χ και ψ, χ πλην ψ. Ωραία. Παρά ήταν καλό για έναν αληθινό. Ας δούμε ένα επόμενο παράδειγμα. Χ τετράγωνο πλην 4. Όπα, θα πει κάποιος. Το πρώτο το βλέπω να είναι κάτι στο τετράγωνο. Στο δεύτερο δεν βλέπω κάτι στο τετράγωνο, βλέπω 4. Ναι, αλλά για μισό λεπτό. Το 4 δεν μπορώ να το σκεφτώ σαν κάποιον αριθμό στο τετράγωνο. Βεβαίως. Το 4 μπορώ να σκεφτώ ότι έχει προκύψει από το 2 στο τετράγωνο. Άρα λοιπόν αυτή η ταυτότητα, αυτό που βλέπω εδώ χ τετράγωνο μείον 4, είναι τέτοιας μορφής. Είναι χ τετράγωνο μείον 2 τετράγωνο. Άρα ποιο είναι το α μου? Το χ. Ποιο είναι το β μου? Το 2. Οπότε αυτό γράφεται χ και 2, χ πλην 2. Ωραία. Τρίτο παράδειγμα. Χ τετράγωνο μείον 1. Το 1, παιδιά, θυμηθείτε ότι είναι ο πιο βολικός αριθμός που υπάρχει. Γιατί το 1 είναι οποιαδήποτε δύναμη θέλετε. Είναι ένα τετράγωνο. Είναι και ένα τρίτης, είναι και ένα τετάρτης, είναι και ένα δεκάτης, είναι ό,τι θέλω. Το 1 λοιπόν είναι πολύ βολικό, το γράφω ένα τετράγωνο και τελείως υπόθεση. Άρα μια χαρά έχω ταυτότητα. Χ και 1, χ πλην 1. Ωραία. Τέταρτο παράδειγμα. Για να το δυσκολέψουμε τώρα λίγο. Χ τετράγωνο πλην 5. Όπα. Το πρώτο είναι χ τετράγωνο μια χαρά. Το 5 μπορώ να το γράψω κάτι στο τετράγωνο? Φυσικά. Μην ξεχνάτε, παιδιά, ότι το 4 μπορεί να είναι βολικό γιατί το γράφω 2 τετράγωνο, το 1 το γράφω 1 τετράγωνο, αλλά κάθε θετικό αριθμό μπορείτε να τον γράψετε κάτι στο τετράγωνο. Θυμηθείτε ότι οποιοσδήποτε θετικός αριθμός μπορεί να γραφτεί θετικός σε ρίζα και όλο τετράγωνο. Γιατί τετράγωνο και ρίζα φεύγει και τι ξαναμένει? Ο αριθμός. Άρα δεν χαλάτε τίποτα. Αυτό ισχύει, παιδιά, για κάθε αριθμό. Άρα το 5 μπορώ να το γράψω ρίζα 5 και όλο στο τετράγωνο. Και έτσι κατάφερα και το 5 να το γράψω κάτι στο τετράγωνο. Το οποίο είναι ολόσωστο γιατί τετράγωνο και ρίζα φεύγει, άρα ξαναγυρίζω στο 5, δεν χάλασα τίποτα. Και έτσι κατάφερα να έχω τη μορφή που θέλω. Κάτι τετράγωνο μείον κάτι τετράγωνο. Πόσο θα κάνει? Με βάση την ταυτότητα θα κάνει χ και ρίζα 5, χ πλην ρίζα 5. Ωραία. Ας το πάρουμε αυτό να φύγει από εδώ, να μας ενοχλεί. Οκ. Πέμπτο παράδειγμα. Χ τετάρτης πλην 3. Χ τετάρτης, εγώ θέλω τετράγωνο. Ωραία, καμιά αντίρρηση. Δεν μπορώ εγώ το χ τετάρτης να το γράψω χ τετράγωνο και όλο στο τετράγωνο? Φυσικά. Άρα κατάφερα να το γράψω κάτι στο τετράγωνο. Δεν με νοιάζει ότι μέσα υπάρχει κι άλλο τετράγωνο. Αυτό δεν με ενδιαφέρει. Εμένα με ενδιαφέρει να εμφανίσω τη μορφή κάτι στο τετράγωνο. Να το έγραψα. Το 3, το κόλπο το μάθαμε από πριν. Το γράφω ρίζα 3 και όλο στο τετράγωνο. Ποιο είναι το α, παιδιά, εδώ? Το χ τετράγωνο. Να το α. Ποιο είναι το β? Το ρίζα 3. Πολύ ωραία. Άρα εφαρμόζω ταυτότητα α και β, δηλαδή χ τετράγωνο και ρίζα 3, χ τετράγωνο πλην ρίζα 3. Ωραία. Επόμενο παράδειγμα. 16 χ τετράγωνο πλην 9. 16 χ τετράγωνο. Αυτό είναι κάτι στο τετράγωνο, αλλά προσέξτε, το τετράγωνο εδώ είναι μόνο του χ. Εγώ θέλω ολόκληρο το πρώτο πράγμα να είναι κάτι στο τετράγωνο.
κάτι ολόκληρο. Άρα λοιπόν πρέπει να καταφέρω και το 16 να το γράψω κάτι στο τετράγωνο. Μπορώ, φυσικά. Το 16 είναι 4 στο τετράγωνο. Άρα αυτό γράφεται έτσι. Και άρα αυτό πώς μπορεί να γραφτεί? 4χ και όλο στο τετράγωνο. Τέλεια. Να το λοιπόν πώς κατάφερα αυτό να το γράψω κάτι στο τετράγωνο. Όσο για το 9 που δεν το πείραξα πριν, πανεύκολα γράφεται 3 στο τετράγωνο. Άρα κατάφερα παιδιά να φτιάξω κάτι, να το α στο τετράγωνο πλην β στο τετράγωνο. Και τώρα τι λέει η ταυτότητά μου? Λέει το πρώτο συν το δεύτερο, το πρώτο πλην το δεύτερο. Ωραία. Για να δούμε ένα επόμενο παράδειγμα. Πήγα να πειράξω κάτι εδώ να σας πω, αλλά ας το δούμε καλύτερα σε ένα επόμενο παράδειγμα. Ας καθαρίσουμε λίγο πάλι πίνακα. Πάμε στο παράδειγμα 7. Λοιπόν, 9 χ τετάρτης πλην 25 χ τετράγωνο. Ωραία. Θυμηθείτε, εγώ πρέπει να καταφέρω αυτό το πράγμα να το γράψω κάτι στο τετράγωνο πλην κάτι άλλο στο τετράγωνο. Έτσι πρέπει να καταφέρω να το γράψω. Μόνο τότε θα έχω ταυτότητα. Ωραία. Άρα αρχίζω και σκέπτομαι. Το 9 μπορώ να το γράψω κάτι στο τετράγωνο? Μπορώ. 3 στο τετράγωνο. Το χ τετάρτης μπορώ να το γράψω κάτι στο τετράγωνο? Μπορώ. Χ τετράγωνο στο τετράγωνο. Ωραία. Το 25, 5 στο τετράγωνο. Αυτό είναι έτοιμο. Είναι χ στο τετράγωνο. Οκ. Τώρα για να τα μαζέψω, γιατί προσέξτε, εγώ θέλω κάτι στο τετράγωνο πλην κάτι άλλο στο τετράγωνο. Ένα πράγμα. Δεν μπορώ να έχω 15 τετράγωνα, άρα πρέπει να τα μαζέψω μαζί. Έχω 3 τετράγωνο, έχω χ τετράγωνο στο τετράγωνο, άρα για να τα ενώσω, ιδιότητα δυνάμεων ανάποδα τώρα, τα ενώνω αυτά τα δύο. 3 χ τετράγωνο και όλο στο τετράγωνο. Βλέπετε, 3 χ τετράγωνο και όλο στο τετράγωνο. Πλην, κάνω το ίδιο και εδώ. Ενώνω το 5 με το χ, 5χ και όλο στο τετράγωνο. Κοιτάξτε από πάνω, κατάφερα να έχω τη μορφή που θέλω, βεβαίως. Κάτι στο τετράγωνο, πλην κάτι στο τετράγωνο. Άρα πόσο θα κάνει αυτό? Θα κάνει το πρώτο συν το δεύτερο, το πρώτο πλην το δεύτερο. Ωραία. Εντάξει. Τώρα η αλήθεια είναι ότι εδώ μπορούσα να κάνω και άλλα πράγματα, είναι παραγωγοποίηση και τα λοιπά, έτσι πολύ πιο απλά. Εντάξει, εγώ ήθελα να δείτε τώρα τη χρήση ταυτότητας. Έτσι, δεν μας ενδιαφέρει κάτι άλλο αυτή τη στιγμή. Ένα ακόμα παράδειγμα. 3 χ τετράγωνο πλην 5 ψ τετράγωνο. Ωραία. Θυμηθείτε, συγγνώμη, γιατί έβαλα ταυτότητα, γιατί έβαλα παρένθεση. Υπάρχει παρένθεση εδώ. Ωραία. Έχω αυτό το πράγμα. Θέλω να υπολογίσω αυτό πόσο κάνει. Οκ. Θυμηθείτε ότι εγώ θέλω κάτι στο τετράγωνο πλην κάτι στο τετράγωνο. Έτσι είπαμε. Εντάξει. Εγώ εδώ δεν έχω προς το παρόν γιατί είναι 3 χ τετράγωνο, δεν είναι κάτι τετράγωνο, ούτε το δίπλα είναι κάτι τετράγωνο που θέλω εγώ. Άρα, για να δούμε τι θα σκεφτούμε. Θα κάνω το ίδιο κόλπο με πριν, παιδιά. Τι είπα πριν? Είπα το 9 ότι θα το γράψω 3 τετράγωνο. Το 25 θα το γράψω 5 τετράγωνο. Άρα πρέπει και το 3 να το γράψω κάτι στο τετράγωνο. Μην μπλοκάρουμε αν δεν μου βγαίνει η προπαίδεια. Φυσικά και είπαμε ότι οποιοδήποτε αριθμό μπορώ να τον γράψω κάτι στο τετράγωνο. Τον γράφω ρίζα 3 στο τετράγωνο. Επί χ τετράγωνο δίπλα. Μείον. Το 5 το γράφω ρίζα 5
στο τετράγωνο, επί το ψ τετράγωνο. Τώρα τα ενώνω αυτά τα δύο. Ρίζα 3 χ και όλο στο τετράγωνο. Πλην ρίζα 5 ψ και όλο στο τετράγωνο. Κατάφερα τώρα, παιδιά, να το γράψω κάτι στο τετράγωνο μείον κάτι? Βεβαίως. Έχω τώρα ταυτότητα? Έχω. Και αυτό κάνει ρίζα 3 επί χ και ρίζα 5 επί ψ, ρίζα 3 επί χ πλην ρίζα 5 επί ψ. Και είμαι μια χαρά. Ωραία. Πάνω σε αυτή την ταυτότητα, παιδιά, σε αυτή τώρα την τελευταία, την πέμπτη ταυτότητα, κάτι που θέλουμε να προσέξουμε ιδιαίτερα είναι την άσκηση 9 σελίδα 49. Μια κλασική άσκηση στην οποία κάνω ρητοποίηση κλασμάτων. Για να θυμηθούμε αυτή την άσκηση και να θυμηθούμε λίγο πώς χρησιμοποιώ αυτή την ιδιότητα. Ας καθαρίσουμε πίνακα. Δεν πειράζω την ιδιότητα. Επάνω την αφήνω ακόμα στον πίνακά μου να φαίνεται. Την ταυτότητα, με συγχωρείτε. Την αφήνω ακόμα στον πίνακα να φαίνεται. Για να θυμίσουμε λίγο, παιδιά. Όταν είχαμε ένα κλάσμα με μια ρίζα στον παρανομαστή. Εμείς είχαμε πει ότι δεν γουστάρουμε ποτέ να έχουμε ρίζες στον παρανόμαστη για πάρα πολλούς λόγους. Άρα θέλουμε να κάνουμε ρητοποίηση, δηλαδή θέλουμε να μετατρέπουμε αυτό το κλάσμα που έχει άρρητο παρανομαστή σε ένα κλάσμα με ρητό παρονομαστή. Δεν με πειράζει το να έχω ρίζα στον αριθμητή. Στον παρονομαστή όμως με προβληματίζει έντονα. Ποιο ήταν το κόλπο που είχαμε μάθει? Είχαμε μάθει στην αρχή της χρονιάς ότι αυτό που κάνω είναι να πολλαπλασιάσω πάνω κάτω με τη ρίζα. Πολλαπλασιάζω λοιπόν και πάνω. Αυτό είναι το αρχικό μου κλάσμα, έτσι να το 3 ρίζα 2. Πολλαπλασιάζω λοιπόν και πάνω και κάτω με τη ρίζα. Στην πραγματικότητα δεν χάλασα τίποτα, γιατί αυτά ξαναφεύγουν και άρα μένει το κλάσμα μου. Ωραία. Και γιατί το έκανα αυτό? Το έκανα διότι τον αριθμητή δεν τον πειράζω και ούτε με ενδιαφέρει καθόλου ο αριθμητής, γιατί τώρα στον παρανομαστή έφτιαξα ρίζα 2 επί ρίζα 2. Τι σημαίνει ρίζα 2 επί ρίζα 2? Σημαίνει ρίζα 4. Ή κάποια άλλα παιδιά προτιμούν να το λένε, κάποια άλλα παιδιά το προτιμάνε αυτό να το γράφουνε ρίζα 2 στο τετράγωνο. Ολόσωστα και τα δύο, ό,τι σας βολεύει πείτε. Κάποια παιδιά περνάνε το 2 μέσα και λένε 2 επί 2 4, σωστό. Κάποια άλλα παιδιά λένε ρίζα 2 επί ρίζα 2 σημαίνει ρίζα 2 στο τετράγωνο, ολόσωστο. Όπως και αν το σκεφτείτε, ποιο είναι το αποτέλεσμα? Ρίζα του 4 κάνει 2. Ή αν το σκεφτείτε με τον κάτω τρόπο, τετράγωνο και ρίζα το ένα διώχνει το άλλο και μένει το 2. Η ουσία λοιπόν είναι ότι κατάφερα το κλάσμα μου να το γράψω σε ένα νέο ισοδύναμο κλάσμα, αλλά με ρητό παρονομαστή. Ωραία. Αυτό είχαμε μάθει. Μια χαρά. Ολόσωστο. Είναι αυτό. Ναι, αλλά αν εγώ σας δώσω αυτό το κλάσμα, και σας πω να μου το μετατρέψετε σε ένα αντίστοιχο ισοδύναμο με ρητό παρανομαστή, άμα πάτε να κάνετε το κόλπο που κάναμε πριν, παιδιά, δηλαδή πείτε εντάξει θα πολλαπλασιάσω εγώ πάνω κάτω με το ρίζα 2. Το γράψω αυτό έτσι τεράστιο. Θα πολλαπλασιάσω πάνω κάτω με το ρίζα 2. Ό,τι έμαθα από πριν. Πολλαπλασιάζω με τη ρίζα πάνω κάτω. Ωραία. Αυτό κάνει τόσο. Και αυτό εδώ, άμα κάνετε τώρα επιμεριστικές, θα κάνει ρίζα 2 επί ρίζα 2 μείον ρίζα 2. Έτσι. Ρίζα 2 επί ρίζα 2 μείον 1 επί ρίζα 2. Δηλαδή ρίζα 2. Και άρα ρίζα 2 επί ρίζα 2 είναι αυτό που λέγαμε πριν. Είναι το ρίζα 4 ή τέλος πάντων ρίζα 2 στο τετράγωνο, όπως θέλετε πείτε το, που κάνει 2. Άρα θα μείνει 2, ρίζα 2 μείον ρίζα 2. Κλουπ. Βλακεία. Εντάξει θα πει κάποιο παιδί. Δεν θα πολλαπλασιάσω πάνω κάτω με το ρίζα 2. Θα πολλαπλασιάσω εγώ πάνω κάτω με το ρίζα 2 μείον 1.
επειδή έχω ρίζα 2 μείον 1 κάτω, θα πολλαπλασιάσω πάνω κάτω με το ρίζα 2 μείον 1. Αυτό θα κάνω. Οκ. Για να το δούμε. Αυτό, παιδιά, κάτω. Ρίζα 2 μείον 1. Επί ρίζα 2 μείον 1. Αν παρατηρήσετε, είναι ρίζα 2 μείον 1 στο τετράγωνο. Άρα, η πρώτη σας ταυτότητα, α πλην β και όλο στο τετράγωνο. Για να την εφαρμόσω. Όπως βλέπετε, στον αριθμητή δεν ασχολούμαι καθόλου. Εφαρμόζω ταυτότητα. Το πρώτο στο τετράγωνο συν το δεύτερο στο τετράγωνο μείον 2 φορές το πρώτο επί το δεύτερο. Άρα, με τον αριθμητή είπαμε δεν ασχολούμαι καθόλου. 2 στο τετράγωνο, τετράγωνο και ρίζα φεύγει. Με συγχωρείτε, ρίζα 2 στο τετράγωνο, τετράγωνο και ρίζα φεύγει. Μένει 2 και 1 πλην 2 ρίζα 2. Άρα δυστυχώς, αγαπητά μου παιδιά, όπως μπορείτε να δείτε, καταλήγω εδώ. Άλλο ένα ωραιότατο ερωτηματικό. Άρα λοιπόν βλέπω ότι όταν μου δώσουν κάτι τέτοιο, ο τρόπος που είχα μάθει εδώ να πολλαπλασιάζω απλά με τη ρίζα δεν λειτουργεί. Εντάξει. Και το ερώτημα είναι τι κάνω τελικά. Πώς καταφέρνω να διώξω αυτό το παρανομαστή. Για να καθαρίσουμε λίγο τον πίνακα και να δούμε πώς καταφέρνουμε να διώξουμε αυτό το παρανομαστή. Ωραία. Λοιπόν, στηριζόμαστε, παιδιά, στην προηγούμενη ιδιότητα. Γιατί? Όντως, για να φύγει μία ρίζα θα πρέπει εγώ να την υψώσω στο τετράγωνο. Τι σκέφτομαι λοιπόν, παιδιά. Παρατηρώ ότι ο παρανομαστής μου έχει τη μορφή κάτι μείον κάτι. Κάτι μείον κάτι. Κάτι μείον κάτι. Και κοιτάξτε τι σκέφτομαι. Θα το πολλαπλασιάσω δίπλα, όχι με την ίδια ακριβώς ποσότητα, αλλά με την ποσότητα κάτι και κάτι. Γιατί έτσι θα μπορέσω να εμφανίσω αυτό το γινόμενο και να προκύψει το τετράγωνο που θέλω. Δηλαδή, αυτό είναι το κλάσμα που είχα. Ωραία. Και κοιτάξτε τι κάνω τώρα. Πολλαπλασιάζω πάνω κάτω με την ίδια ποσότητα που βλέπω, αλλά με αντίθετο πρόσημο. Δεν χάλασα τίποτα, παιδιά. Αυτό ξαναφεύγει και μένει το κλάσμα πύραχτο. Ωραία. Και γιατί το έκανα αυτό? Με τον αριθμητή δεν ασχολούμαι. Τι έχω από κάτω? Έχω ταυτότητα. Άτσι. Πόσο θα κάνει? Θα κάνει το πρώτο στο τετράγωνο μείον το δεύτερο στο τετράγωνο. Πράξεις. Ρίζα 2 στο τετράγωνο, τετράγωνο και ρίζα φεύγει, κάνει 2, μείον 1. Μένει 1. Εντάξει, εδώ τώρα είμαστε πάρα πολύ τυχεροί. Στο πρώτο παράδειγμα που πήραμε δεν μένει ούτε καν παρανομαστής, παιδιά. Δηλαδή κατάφερα όχι απλά να μην έχω ρίζα στον παρανομαστή, κατάφερα να μην έχω καθόλου παρανομαστή. Και το τελικό μου αποτέλεσμα είναι αυτό. Εντάξει, δεν είναι τα πράγματα τόσο καλά πάντα, έτσι. Σημαντικό αυτό να το θυμόμαστε. Για να δούμε ένα δεύτερο παράδειγμα. Αυτό λοιπόν είναι πρώτο παράδειγμα. Πάμε σε ένα δεύτερο παράδειγμα. 1 μείον 1 και ρίζα 5. Ωραία. Το κόλπο ίδιο, παιδιά. Θέλω να εξαφανίσω τη ρίζα από κάτω, αλλά δεν είναι δυνατόν να χρησιμοποιήσω κάτι από τις παλιές μεθόδους. Θα χρησιμοποιήσω την καινούργια μέθοδο. Τι βλέπω κάτω? Βλέπω κάτι συν κάτι. Κάτι συν κάτι. Θα πολλαπλασιάσω πάνω και κάτω με την ίδια ποσότητα αλλά με αντίθετο πρόσημο. 1
μείον ρίζα 5. 1 μείον ρίζα 5. Ωραία. Στον αριθμητή δεν ασχολούμαι καθόλου, απλά εφόσον παιδιά έχω το 1, δεν έχει κανένα νόημα να κρατάω την παρένθεση εδώ, δεν έχει κανένα νόημα 1 επί κάτι. Στον αριθμητή λοιπόν μένει απλά αυτό. Ωραία. Και τώρα κάτω τι έχω, ταυτότητα. Την εφαρμόζω. Το πρώτο στο τετράγωνο μείον το δεύτερο στο τετράγωνο. Ωραία. Ο αριθμητής απείραχτος, αυτό κάνει 1 μείον τετράγωνο. Και ρίζα φεύγει 1 μείον 5. Αυτό κάνει μείον 4. Τελειώσατε. Αν θέλετε το μείον το φέρνετε μπροστά για λόγους μαθηματικού βίτσιου και ομορφιάς, να μην είναι στο κάτω μέρος, και να η απάντησή σας. Κατάφερα το κλάσμα μου να το μετατρέψω σε ένα ισοδύναμο με παρονομαστή ρητό, που να μην έχει δηλαδή ρίζα, βεβαιότατα. Είναι μείον, δεν με νοιάζει καθόλου. Το μείον αν σας χαλάει μπορείτε να το περάσετε επάνω και τελειώνει η υπόθεση. Έτσι, δεν μας ενοχλεί το μείον. Ωραία. Τρίτο παράδειγμα, μια και το είπα μάλλον να το κάνω αυτό. Όταν λέω περνάω το μείον επάνω, εννοώ μείον 1, μείον επί μείον συν ρίζα 5 τέταρτα. Και αν σας τη πάει να το βλέπετε έτσι γραμμένο, δείτε το έτσι για να μην έχετε πρόβλημα. Εντάξει. Και ξαναλέω παιδιά ότι είναι πολύ σημαντικό να μπορούμε να κάνουμε αυτές τις πράξεις σωστά μέχρι τέλος, γιατί και πάλι σας δίνω το αντίστοιχο παράδειγμα ότι μπορεί να σας δώσω εγώ αυτό το κλάσμα σε ένα πολλαπλής επιλογής και να σας πω αυτό κάνει τόσο, ή να σας δίνω διάφορα αποτελέσματα για το πόσο κάνει αυτό, έτσι, και ανάμεσα στα αποτελέσματα να έχω αυτό. Και εσείς να ξεγελαστείτε και να νομίζετε ότι αυτό είναι λάθος. Γιατί εσείς καταλήξατε εδώ ή καταλήξατε εδώ. Άρα πάντα θα πρέπει να μπορώ να πάω τις πράξεις μέχρι τέλος αν χρειαστεί. Εντάξει. Ωραία. Για να δούμε ένα τρίτο παράδειγμα πάνω σε αυτό. Λοιπόν, τρίτο παράδειγμα. Μου λένε για παράδειγμα τώρα. 6 προς ρίζα 7 μείον ρίζα 3. Αχα, 2 ρίζες εδώ. Ακόμα χειρότερα ο παρονομαστής. Δεν με πειράζει καθόλου παιδιά, δεν αλλάζει απολύτως τίποτα. Εσείς βλέπετε κάτι πλην κάτι. Οκ, το κόλπο το μάθαμε. Θα πολλαπλασιάσω. Πάνω κάτω, πάνω και κάτω, με την ίδια ποσότητα αλλά με αντίθετο πρόσημο. Ρίζα 7 και ρίζα 3. Ρίζα 7 και ρίζα 3. Ωραία. Για άλλη μια φορά δεν ασχολούμαι με τον αριθμητή. Οκ. Τώρα έχω ταυτότητα κάτω φυσικά. Α πλην β, α συν β. Έτοιμη ταυτότητα. Πόσο θα κάνει? Θα κάνει το πρώτο, το ρίζα 7 δηλαδή, στο τετράγωνο, μείον το δεύτερο, το ρίζα 3, στο τετράγωνο. Ωραία. Με τον αριθμητή δεν ασχολούμαι. Τετράγωνο και ρίζα φεύγει. Τετράγωνο και ρίζα φεύγει. Πόσο μένει? 7 πλην 3. Δηλαδή 4. Τελειώσατε. Απλά. Καλό είναι πάντα παιδιά να κάνετε και μια απλοποίηση. Αφού έχω 6 επάνω, 4 κάτω, αυτό απλοποιείται σε 3 δεύτερα. Το τελικό μου κλάσμα λοιπόν είναι αυτό εδώ. Ωραία. Και ας δούμε και ένα τελευταίο παράδειγμα. 12 προς 2 ρίζα 3 και ρίζα 6. Wow. Ακόμα μεγαλύτερο. Δεν αλλάζει τίποτα παιδιά, μην ψαρώνετε ό,τι και αν σας δώσει κανείς αυτή τη μορφή. Είναι ο παρανομαστής κάτι και κάτι, τέλος. Να το. Θα πολλαπλασιάσω δίπλα με το κάτι πλην κάτι.
Άρα 12 πολλαπλασιάζω λοιπόν με αυτό. Να το. Πολλαπλασίασα με το ίδιο με μείον, παιδιά. Εντάξει. Προσεκτικά τις πράξεις μου. Για άλλη μια φορά δεν ασχολούμαι με τον αριθμητή, παιδιά. Έτσι. Ωραία. Είναι το πρώτο στο τετράγωνο πλην το δεύτερο στο τετράγωνο. Ωραία. Ο αριθμητής απλά τον ξαναγράφουμε. Και πάμε. Το καθένα στο τετράγωνο, παιδιά. 2 στο τετράγωνο, ρίζα 3 στο τετράγωνο, πλην ρίζα 6 στο τετράγωνο. Και τώρα, τετράγωνο και ρίζα θα φύγει, τετράγωνο και ρίζα θα φύγει. Και άρα θα μείνει 12. 2 ρίζα 3 πλην ρίζα 6. 4 επί 3, δηλαδή 12, μείον 6. Άρα 6. Α, πολύ ωραία. Το 6 στο 12 χωράει 2 φορές, παιδιά. Άρα ο παρανομαστής σας φεύγει τελείως. Και στην πραγματικότητα μένει αυτό. Να το τελικό σας αποτέλεσμα. Αν θέλετε στο τελικό αποτέλεσμα, όχι ότι είναι πιο ωραίο, απλά το λέω, αν θέλετε στο τελικό αποτέλεσμα, μπορείτε να κάνετε απλά μια τελευταία επιμεριστική και να γίνει αυτό. 4 ρίζα 3 μείον 2 ρίζα 6. Όχι ότι είναι πιο ωραίο, ξαναλέμε. Αυτό απλά σαν πιθανό αποτέλεσμα. Έτσι, σαν πιθανό εναλλακτικό αποτέλεσμα. Ωραία. Και πάμε να δούμε και το τελευταίο μας κομμάτι που έχει να κάνει με κάποιες ασκήσεις που μπορεί να έχουν τώρα λίγο απ' όλα λίγες από τις εξισώσεις και να έχουν ταυτότητες όλων των ειδών. Μια άσκηση που να έχει ταυτότητα όλων των ειδών. Για να δούμε έτσι μια-δυο τέτοιες ενδεικτικές ασκήσεις, παραδείγματα. Για παράδειγμα, παιδιά, πάμε να δούμε λίγο από την σελίδα 50 στο σχολικό σας βιβλίο την άσκηση 11 και θα κάνω το β της άσκησης 11. Έτσι. Άρα μιλάμε για την 11β στη σελίδα 50, η οποία λέει χ τετράγωνο μείον 1 και όλο στο τετράγωνο μείον χ τετράγωνο μείον 3 επί χ τετράγωνο και 3. Και θέλω να βρω αυτό πόσο κάνει. Ωραία. Πρώτη σας δουλειά όταν δούμε τέτοιες ασκήσεις. Το παρατηρείτε λίγο. Δεν βιαζόμαστε, δεν αρχίζουμε να λύνουμε. Κοιτάζω τι έχω εδώ. Είμαι τώρα στην ενότητα με τις ταυτότητες, άρα σίγουρα κάτι ταυτότητες θα έχω. Ωραία, για να δω. Εδώ βλέπω κάτι μείον κάτι. Προσέξτε, δεν με νοιάζει το τι είναι τα πράγματα. Δεν εστιάζω στο ότι είναι χ τετράγωνο, και αυτό είναι 1. Βλέπω κάτι πλην κάτι και όλο στο τετράγωνο. Άρα εδώ βλέπω αυτή την ταυτότητα εγώ. Ωραία. Με α το χ τετράγωνο και με β το 1. Οκ. Πάμε δίπλα. Εδώ τώρα μπορώ να κάνω μια επιμεριστική. Σωστό. Δεν είναι λάθος. Αλλά για να το δω καλύτερα. Βλέπω χ τετράγωνο μείον 3 επί χ τετράγωνο και 3. Όπα. Βλέπω α μείον β επί α και β. Άρα βλέπω πάλι ταυτότητα. Κατάλαβα. Εδώ θα εφαρμόσω αυτή την ταυτότητα και εδώ θα εφαρμόσω αυτή την ταυτότητα. Και στη μέση απλά έχω ένα μείον. Οκ. Ξεκινάμε. Πάμε να εφαρμόσουμε λοιπόν αυτή την ταυτότητα. Α μείον β και όλο στο τετράγωνο. Είναι το πρώτο στο τετράγωνο συν το δεύτερο στο τετράγωνο μείον 2 φορές το πρώτο επί το δεύτερο.
Ωραία. Πάμε εδώ τώρα. Πάμε να εφαρμόσουμε αυτή την ταυτότητα. Α μείον β, α συν β. Με τι ισούται, τι λέει ότι είναι αυτή η ταυτότητά μου. Λέει α τετράγωνο πλην β τετράγωνο. Μείον, ωραία, προσοχή όμως τώρα. Μείον, τι λάθος κάνουν εδώ μερικά παιδιά, λένε το πρώτο στο τετράγωνο μείον, ταυτότητά μου, το δεύτερο στο τετράγωνο. Τελείωσα. Όπα, ποιο είναι το λάθος μου? Το λάθος μου ήταν ότι ξέχασα ότι μπροστά από αυτό το πράγμα υπάρχει ένα μείον. Άρα αυτό το μείον, παιδιά, που βλέπω είναι για όλο αυτό. Δηλαδή για όλη αυτή την ποσότητα. Άρα super sauce, μην ξεχάσω εδώ, παρένθεση. Τώρα, για να κάνουμε λίγο πράξεις. Χ τετάρτης και 1 μείον 2 επί 1, 2. Μείον 2 χ τετράγωνο. Μείον χ τετάρτης μείον 3, 3, 9. Ωραία. Και είμαι έτοιμος για το τελευταίο μου βήμα. Ποιο είναι το τελευταίο μου βήμα? Το τελευταίο μου βήμα είναι, το κάνα μικρύνω λίγο την παρένθεση εδώ, ωραία. Το τελευταίο μου βήμα είναι να βγάλω την παρένθεσή μου. Κλασική επιμεριστική. Ωραία. Κοιτάζω αν φεύγει κάτι. Α, ναι. Χ τετάρτης μείον χ τετάρτης πάνε σπίτι τους. Και τι έμεινε? 1 και 9, 10. 10 μείον 2 χ τετράγωνο. Τελείωσα. Να λοιπόν ένα πρώτο παράδειγμα του πώς μπορώ να χρησιμοποιήσω ταυτόχρονα δύο ιδιότητες. Δύο ταυτότητες, με συγχωρείτε πάρα πολύ. Για να δούμε και το γάμα της 11. 11 γάμα. Η οποία λέει χ και ψ και όλο στο τετράγωνο. Μείον χ πλην 2 ψ, χ και 2 ψ, συν 2 χ πλην ψ και όλο στο τετράγωνο. Θέλω να βρω αυτό που σου κάνει. Το κοιτάζω πάλι προσεκτικά. Τι είναι αυτό? Είναι η ταυτότητα α και β και όλο στο τετράγωνο. Ωραία. Εδώ στο τέλος κάνει μπαμ. Α πλην β και όλο στο τετράγωνο. Και στη μέση, μα και στη μέση κάνει μπαμ. Α πλην β, α συν β. Άρα παρατηρήστε παιδιά ότι υπάρχουν τρεις ταυτότητες στην πραγματικότητα. Πρώτη ταυτότητα εδώ, δεύτερη στη μέση, τρίτη εδώ πέρα. Ανάμεσα στην πρώτη και στη δεύτερη υπάρχει μείον, ανάμεσα στη δεύτερη και στη τρίτη υπάρχει ένα συν. Τέλεια. Πάμε να εφαρμόσουμε ταυτότητες. Αρχίζω. Πρώτη ταυτότητα. Το πρώτο στο τετράγωνο συν το δεύτερο στο τετράγωνο συν 2 φορές το πρώτο επί το δεύτερο. Έκανα την πρώτη ταυτότητα. Μείον. Δεύτερη ταυτότητα. Το πρώτο στο τετράγωνο πλην το δεύτερο, ποιο είναι το δεύτερο όμως, το 2ψ, στο τετράγωνο. Τι ξέχασα? Κάτι ξέχασα. Ότι αυτό το μείον είπαμε είναι για όλη αυτή την ποσότητα, άρα super sauce. Την ταυτότητα τη δεύτερη πρέπει να τη βάλω ολόκληρη μέσα σε μια παρένθεση γιατί έχει μείον απ' έξω. Ωραία. Συν. Εδώ προσέξτε κάτι παιδιά. Όταν υπάρχει συν μπροστά από μια ταυτότητα δεν έχω άγχος. Δηλαδή την τελευταία ταυτότητα δεν χρειάζεται ό,τι γράψω να το βάλω σε παρένθεση. Αν είχα μείον εδώ θα ήταν υποχρεωτική η παρένθεση. Υποχρεωτική. Τώρα επειδή έχω συν δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Μπορώ κατευθείαν να γράψω ταυτότητα. Το πρώτο στο τετράγωνο και το δεύτερο στο τετράγωνο μείον 2 φορές το πρώτο επί το δεύτερο. Ξαναλέω όμως, αν εδώ υπήρχε μείον θα έπρεπε υποχρεωτικά
Όλο αυτό να μπει σε παρένθεση, όπως και αυτό μπήκε σε παρένθεση. Ωραία. Προχωράω. Πράξεις. Χ τετράγωνο. Τι έγραψα εδώ. Sorry, παιδιά. Τι βλακή έγραψα εδώ. Έγραψα α τετράγωνο. Με συγχωρείτε πολύ. Κοίταζα αυτό αντί να βλέπω αυτό. Έτσι. Με συγχωρείτε πολύ. Μισό λεπτό να το σβήσουμε. Εδώ κοιτάμε. Το πρώτο στο τετράγωνο. Έτσι. Και το δεύτερο στο τετράγωνο. Μείον 2 φορές το πρώτο επί το δεύτερο. Ωραία. Και απλά ξαναλέω ότι επειδή έχω συν εδώ μπροστά, δεν χρειάζεται αυτό όλο να το βάλω σε παρένθεση. Αν είχα μείον εδώ μπροστά, θα πρέπει να το βάλω σε παρένθεση. Ωραία. Κάνω τις πράξεις τώρα. Χ τετράγωνο και ψ τετράγωνο και 2 χ πλην, κρατάω λίγο την παρένθεση ακόμα τη μεγάλη, χ τετράγωνο πλην 2 στο τετράγωνο 4 ψ τετράγωνο. Ωραία. Συν, περνάω το τετράγωνο, 4 χ τετράγωνο συν ψ τετράγωνο πλην 4 χ ψ. Ωραία. Τελευταίο μου βήμα να βγάλω αυτή την παρένθεση. Επιμεριστική με το μείον που είναι απ' έξω. Ωραία. Τώρα παιδιά απλά μαζεύω τα ίδια μαζί. Βλέπω χ τετράγωνο και μείον χ τετράγωνο που φεύγουν πάνε σπίτι τους. Έχει μείνει ένα 4 χ τετράγωνο εδώ. Ας το γράψω πρώτο. 4 χ τετράγωνο. Για πάμε στα ψ τετράγωνο τώρα. Έχω ψ τετράγωνο εδώ. Και 4 ψ τετράγωνο εδώ. 5 ψ τετράγωνο. Και άλλο ένα ψ τετράγωνο εδώ. 6 ψ τετράγωνο. Και έχω 2 χ εδώ, πλην 4 χ εδώ, πλην 2 χ. Και τελείωσα. Αυτό ήταν λοιπόν άλλο ένα παράδειγμα του πώς μπορώ να έχω σε μία άσκηση αρκετές ταυτότητες. Όπως βλέπετε απλά χρειάζεται προσοχή στον τρόπο με τον οποίο θα κάνω τις πράξεις μου. Εδώ τελειώνει παιδιά αυτό το βίντεο που αφορά τις ταυτότητες. Οι ταυτότητες, αγαπητά μου παιδιά, το καταλαβαίνετε ότι θέλουν εξάσκηση πάρα πολύ. Πρέπει κάποιος να λύσει πολλές ασκήσεις για να μπορέσει να αποκτήσει εξοικείωση. Δεν υπάρχει άλλος τρόπος. Απλά αυτό το βίντεο ετοιμάστηκε για να σας βοηθήσει να θυμηθείτε τον τρόπο με τον οποίο λύνω τις βασικές ασκήσεις, να μπορείτε να το βάζετε και να το παρακολουθείτε ξανά, να βλέπετε κάποια λεπτά σημεία και από εκεί και πέρα άπειρη εξάσκηση με πολλές ασκήσεις.